Εργατικός λαϊκός αγώνας δρόμου Χαϊδάρη και Σαριανή από το εργατικό κέντρο της Αθήνας και το εργατικό κέντρο του Πειραιά. Έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής τον Γιώργο Καλαμάρα. Καλό μεσημέρι, να είστε καλά. Χαίρετε. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Μια αρκετά μεγάλη εκδήλωση, γιατί βλέπω ότι θα πάρει και πολλοί κόσμος μέρος. Πρόκειται για μια εκδήλωση του Εργατικού Κέντρου της Αθήνας αλλά και του Εργατικού Κέντρου Πειραιά. Εσείς εκπροσωπείτε το Εργατικό Κέντρο Πειραιά, έτσι δεν είναι? Ναι, είμαι αναπληρωτής Γενικός Γραμματέας στο Εργατικό Κέντρο Πειραιά. Πάρα πολύ ωραίο. Θα γίνει αγώνας, λαϊκός αγώνας δρόμου για την Πρωτομαγιά, για την εκτέλεση των 200 αντιστασιακών στο σκοπευτήριο της Κεσαριανής από τους Γερμανούς Ναζί. Πείτε μας δύο κουβέντες γι' αυτό. Ναι, βεβαίως. Παίρνει το Εργατικό Κέντρο Πειραιά και το Εργατικό Κέντρο Αθήνας αυτή την πρωτοβουλία και μπροστά στον εορτασμό της φετινής Πρωτομαγιάς τη Μεγάλη Τετάρτη, με τις συγκεντρώσεις οι οποίες θα υπάρχουν για εκείνη την ημέρα ως απεργία. Και παίρνουμε αυτή την πρωτοβουλία ακριβώς για να αναδείξουμε ότι 80 χρόνια πριν η εκτέλεση 200 κομμουνιστών, γενικότερα αγωνιστών αντιστασιακών στο σκοπευτήριο της Κεσαριανής από τους Γερμανούς Ναζί κατακτητές ήταν ακριβώς με βάση το ότι παλεύανε και εκείνη την περίοδο εκείνη για τα δικαιώματα της εργατικής τάξης. Έτσι λοιπόν εμείς ως φόρο τιμής, μνήμης και συνέχισης αυτής της πάλης παίρνουμε αυτή την πρωτοβουλία. Και όπως είπατε, ήδη οι συμμετοχές έχουν ξεπεράσει τις 550, είναι 553. Κάπου τόσοι λίγο λιγότεροι θα είναι. Φαντάζομαι ότι αυτοί θα είναι που θα τρέξουν, διότι γύρω γύρω θα υπάρχουν χιλιάδες. Αυτό θα έλεγα αμέσως μετά. Ναι. Πέρα λοιπόν από αυτούς που θα συμμετάσχουν στον αγώνα, που είναι εργαζόμενοι από συνδικάτα, από σωματεία, από αθλητικούς συλλόγους, άλλους φορείς που έχουν δηλώσει συμμετοχή, θα υπάρχει ένα μεγάλο κλιμάκι τέλος πάντων ανθρώπων 400-500 εθελοντών εργαζομένων από τα συνδικάτα μας που θα συμβάλλουν καθ' όλη τη διάρκεια της διαδρομής, γιατί μιλάμε για μια διαδρομή 14,2 χιλιόμετρων. Θα ξεκινήσει από το μπλοκ 15 στο στρατόπεδο του Χαϊδαρίου. Στο Χαϊδάριο, στο στρατόπεδο. Από εκεί που ξεκινήσανε οι μελοθάνατοι προς το τόπο εκτέλεσης της Κεσαριανής. Μάλιστα θα ακολουθήσουν το δρομολόγιο που συνήθισαν τα καμιόνια των Γερμανών να ακολουθούν και έχει ένα ανατριχιαστικό αλλά και κορυφαίο στοιχείο τα σημειώματα τα οποία πετάγανε αυτοί που πηγαίνανε προς εκτέλεση στο δρόμο και ο απλός κόσμος των γειτονιών από τα οποία περνάγανε τα καμιόνια τα έπαιρνε και τα δίνανε στους συγγενείς τους ή όπου απευθυνόταν ο καθένας. Θα έχει λοιπόν και ένα τέτοιο συμβολικό χαρακτήρα και με εκδήλωση που θα γίνει στο τέλος και φτάνανε στην Κεσαριανή όπου έγινε και η εκτέλεση, οπότε είναι μια απόσταση 14,2 χιλιόμετρα. Διαβάσαμε και τη δήλωση του κυρίου Πομάσκη που καλεί σε αυτήν την διασυμμετοχή αλλά και γενικότερα στο να κινηθεί ο κόσμος γύρω από αυτό το γεγονός. Είναι ένα γεγονός το οποίο νομίζουμε ότι μπορεί να συνδυάσει τη μνήμη, την ιστορική μνήμη, την ημέρα όσον αφορά την Πρωτομαγιά τότε με ένα αθλητικό τρόπο, δρόμενο να το πω έτσι, που μπορεί να δώσει και διέξοδο αν θέλετε σε αυτό το οποίο ούτως ή άλλως οι εργαζόμενοι έχουμε ανάγκη, τον αθλητισμό και με αυτόν τον τρόπο. Και νομίζω ότι τα εργατικά κέντρα, τα δύο μεγαλύτερα εργατικά κέντρα της χώρας έχουν πάρει μια πρωτοβουλία και μεγάλη και καλά οργανωμένη. Από ό,τι διαβάζω θα υπάρχει νερό στον δρόμο, θα υπάρχουν γιατροί, θα υπάρχει... Έχουν προβλεφθεί τα πάντα, ακριβώς. Έχουν προβλεφθεί τα πάντα από το να μπορέσουν να πάρουν νερό στον δρόμο με τα σημεία που έχουν επιλεγεί. Θα υπάρχει ιατρική κάλυψη, αν τυχόν ομιγέννητο. Το απέχουμε βέβαια προφανώς κάποιος χρειαστεί, αλλά θα υπάρχει, θα υπάρχουν αναμνηστικά, μετάλλια στο τέλος, θα υπάρχουν απονομές. Η διαδρομή, να πούμε ότι αρχίζει από το στρατόπεδο του Χαϊδαρίου και καταλήγει στο σκοπευτήριο της Κεσαριανής, σωστά. Σωστά, ναι. 14 χιλιόμετρα, 14 χιλιόμετρα και 100 μέτρα, θα πούμε και τα 100 μέτρα. Ναι, ναι, ναι. Επίσης ότι βλέπω, δεν θα ταλαιπωρηθεί και ο κόσμος, ότι θα είναι στη δεξιά πλευρά
του δρόμου, έτσι ώστε να αποφευθούν. Ναι, έχουν προβλεφθεί όλα αυτά για να μην έχουν προβλεφθεί όλα. Ναι. Καταρχήν θα ξεκινήσει 8 η ώρα το πρωί. Ναι. Επομένως, υπολογίζουμε και εμείς και από την πείρα την οποία έχει, γιατί και ο ΣΕΓΑΣ μας έχει βοηθήσει, μας υποστηρίζει, θα είναι πρωινές ώρες. Δηλαδή 2-2,5 ώρες θα έχει τελειώσει ο αγώνας, έτσι ώστε να αποσυμφορηθεί και η όποια τυχόν κυκλοφοριακή συμφόρηση υπάρξει. Όντως στη δεξιά μεριά, δηλαδή από εκεί που θα περνάει σε κεντρικούς μεγάλους δρόμους όπως η Ιερά Οδός ή άλλοι δρόμοι προς τα κάτω, προς την Κεσαριανή, δεν θα πιάσουμε όλο το δρόμο. Για να... και αυτό καταλαβαίνετε ότι και από τη δικιά μας μεριά παίρνουμε όλα εκείνα τα μέτρα, όπως είπα και πριν, με εθελοντές εργαζόμενους, βέβαια, για να μην υπάρχει κανένα θέμα. Λοιπόν, να ευχηθούμε καλή επιτυχία, να ευχηθούμε να συμμετέχει ο κόσμος, να έρθει να το δει αυτό το γεγονός, αλλά και να πάρει μέρος σε όλο αυτό που θα κάνουν τα δύο εργατικά κέντρα. Να είστε καλά, καλή επιτυχία. Να είστε καλά και εσείς, να είστε καλά, καλή επιτυχία.